Τι θα γινόταν αν το πιο δυναμωτικό φάρμακο στον πλανήτη δεν καθόταν σε ένα φαρμακείο, αλλά σε ένα βάζο στον πάγκο σου, ήσυχο, κάνοντας κάτι που τα αντιβιωτικά σου δεν μπορούνε. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν ιδέα ότι ενώ ο σύγχρονος κόσμος ήταν απασχολημένος με την παστερίωση, την αποστήρωση και την επεξεργασία της τροφής του σε κάτι ανθεκτικό στον χρόνο και ουσιαστικά νεκρό, ολόκληροι πολιτισμοί χτίζαν την υγεία τους πάνω σε κάτι εντελώς διαφορετικό. Ζυμωμένα τρόφιμα. Τρόφιμα που είναι ζωντανά. Τρόφιμα φορτωμένα με δισεκατομμύρια ωφέλιμα βακτήρια, ένζημα, οργανικά οξέα και βιοδραστικές ενώσεις που η επιστήμη αρχίζει τώρα να κατανοεί πλήρως. Και εδώ είναι το εκπληκτικό. Μελέτη μετά από μελέτη επιβεβαιώνει ότι το έντερο σου είναι το σημείο 0 για το ανοσοποιητικό σου σύστημα, την ψυχική σου υγεία, τον μεταβολισμό σου, το δέρμα σου και την προστασία σου κατά των χρόνιων ασθενειών. Διόρθωσε το έντερο και διορθώνεις σχεδόν τα πάντα downstream. Σήμερα θα σου δείξω 20 ζυμωμένα τρόφιμα που μπορούν ακριβώς αυτό. Πηγαίνουμε από το γνώριμο στο εξαιρετικό. Και μέχρι να φτάσουμε στο 20, θα καταλάβεις γιατί οι παραδοσιακοί πολιτισμοί που τρέφονταν με αυτόν τον τρόπο δεν είχαν τα επιδημικά ποσοστά αυτοάνωσων νοσημάτων, κατάθλιψης και χρόνιων παθήσεων που χαρακτηρίζουν τον σύγχρονο κόσμο. Μείνε μαζί μας γιατί το 13ο στη λίστα είναι ένα που οι περισσότεροι δεν έχουν καν σκεφτεί ως φάρμακο. Και η έρευνα για το τι κάνει στον μεταβολισμό σου είναι πραγματικά σοκαριστική. Και το 17ο είναι τόσο ισχυρό που οι ερευνητές το αποκαλούν πλέον ένα από τα πιο υποτιμημένα καρδιαγγειακά τρόφιμα που έχουν ανακαλύψει ποτέ. Αν θέλεις πραγματική επιστήμη τροφίμων κάθε εβδομάδα, σιπάτα εγγραφή τώρα. Ας ξεκινήσουμε. 1. Ξινολάχανο. Το προβιωτικό που έχτισε αυτοκρατορίες. Ας ξεκινήσουμε από εδώ, γιατί το ξινολάχανο είναι όπου ξεκινά η περισσότερη πορεία ζύμωσης των ανθρώπων και σχεδόν πάντα το υποτιμούν. Ξινολάχανο είναι απλώς λάχανο και αλάτι. Τίποτα περισσότερο. Και όμως, αυτό που συμβαίνει όταν συνδυάζεις αυτά τα δύο και τα αφήνεις μόνο για μια εβδομάδα, είναι μια από τις πιο σημαντικές ιατρικά μεταμορφώσεις σε όλη την επιστήμη της τροφής. Τα βακτήρια λακτομπασίλους που υπάρχουν φυσικά στα φύλλα του λάχανου παίρνουν τον έλεγχο, καταναλώνουν τα σάκχαρα και παράγουν γαλακτικό οξύ. Το αποτέλεσμα είναι ένα ζωντανό τρόφιμο με προβιωτικά που μπορούν να φτάσουν δισεκατομμύρια ανά μερίδα. Αλλά δεν είναι μόνο όγκος προβιωτικών. Το ομό, ακατέργαστο ξινολάχανο, περιέχει βιταμίνη C, που ιστορικά ήταν αρκετή για να αποτρέψει το σκορβούτο, γι' αυτό οι Γερμανοί ναυτικοί το έφεραν στις μακρινές θαλάσσιες αποστολές. Περιέχει βιταμίνη K2, γλυκοσυνολικές ενώσεις από το λάχανο, με τεκμηριωμένη αντικαρκινική δράση και οργανικά οξέα που μειώνουν άμεσα τη φλεγμονή στον βλενογόνο του εντέρου. Κλινική έρευνα δείχνει ότι το ζυμωμένο λάχανο βελτιώνει τη βιοποικιλότητα του μικροβιώματος, μειώνει δείκτες διαπερατότητας του εντέρου, αυτό που ο κόσμος ονομάζει διαρροϊκό έντερο, και υποστηρίζει ρυθμίσεις του ανοσοποιητικού. Μια μελέτη από το Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ διαπίστωσε ότι μια διατροφή πλούσια σε ζυμωμένα τρόφιμα αύξησε τη βιοποικιλότητα του μικροβιώματος πιο αποτελεσματικά από μια διατροφή πλούσια σε ίνες. Το πιο συχνό λάθος που κάνουν οι περισσότεροι είναι το ξινολάχανο των σούπερ μάρκετ, η κονσερβοποιημένη, σταθερή στη ράφη έκδοση, που έχει υποστεί παστερίωση και δεν περιέχει ζωντανά βακτήρια. Το πραγματικό ζυμωμένο ξινολάχανο ζει στην ψυγείο ή στο δικό σου βάζο. Αν δεν κρυώνει και δεν αφρίζει όταν το ανοίγεις, δεν είναι φάρμακο. Παραδοσιακή χρήση 2 έως 4 κουταλιές με ένα γεύμα καθημερινά. Το υγρό που το συνοδεύει, το μπράιν, είναι το ίδιο ισχυρό με το ίδιο το τρόφιμο. Μην το πετάς. Δεύτερο. Κίμτσι. Το στρατιωτικό τείχος ανοσίας σε πύληνο δοχείο. Η Κορέα έχει μερικά από τα υψηλότερα ποσοστά καρκίνου στομάχου στον κόσμο και παράλληλα μερικά από τα πιο ανθεκτικά μικροβιώματα εντέρου που έχουν ποτέ μέτρηθει σε έρευνες πληθυσμού.
Η εξήγηση, πιστεύουν οι ερευνητές, είναι το κίμτσι και το παράδοξό του. Το κίμτσι είναι ζυμωμένο λάχανο, ραπανάκι και λαχανικά με τσίλι, σκόρδο, τζίντζερ και σάλτσα ψαριού. Είναι ένα σύστημα μεταφοράς προβιωτικών, τυλιγμένο σε ένα από τα πιο αντιφλεγμονώδη μπαχαρικά στον πλανήτη. Η ζύμωση παράγει μια ποικιλία από στελέχη λακτομπασίλους, ιδιαίτερα λακτομπασίλους κίμτσι, που δεν βρίσκονται σε άλλα ζυμωμένα τρόφιμα. Μελέτες έχουν καταγράψει τις επιδράσεις του κίμτσι στην ανοσοδιαμόρφωση, τη μείωση της χολυστερόλης, την ευαισθησία στην ινσουλίνη και τα επίπεδα φλεγμονωδών κυτοκινών. Το καψαϊκίνι από το τσίλι προσθέτει τις δικές του αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που αυξάνουν τον μεταβολισμό. Το σκόρδο συμβάλλει με προβιωτικά φρούκτοσακχαρίδια που τρέφουν τα βακτήρια που ταυτόχρονα μεταφέρεις. Με λίγα λόγια, το κίμτσι δεν στέλνει απλώς προβιωτικά στο έντερο σου. Τα στέλνει μαζί με τροφή για το ταξίδι, παραδοσιακή χρήση, μικρή ποσότητα, ακόμα και λίγες κουταλιές με κάθε γεύμα. Στα παραδοσιακά κορεάτικα σπίτια, πολλαπλές ποικιλίες κίμτσι ήταν πάντα στο τραπέζι. Η ποικιλομορφία ήταν τόσο σημαντική όσο και η ποσότητα. Τρίτο, γιος καϊφίρ. Το αρχαίο ποτό που υπερέχει το γιαούρτι. Η λέξη καϊφίρ προέρχεται από την τουρκική λέξη για το να αισθάνεσαι καλά. Αυτό λέει κάτι. Το καϊφίρ είναι ένα ζυμωμένο ρόφημα γάλακτος που παρασκευάζεται με καϊφίρ σπόρους. Όχι πραγματικούς σπόρους, αλλά συμπαθητικές αποικίες βακτηρίων και ζυμών που μοιάζουν με μικρούς ανθοδέσμες κουνουπιδιού. Το αποτέλεσμα είναι κάτι που περιέχει από 20 έως 60 διακριτά στελέχη προβιωτικών, σε αντίθεση με τα 2 έως 7 που βρίσκονται συνήθως στο εμπορικό γιαούρτι. Δεν είναι μια περιθωριακή διαφορά. Είναι ένα κατηγορηματικά διαφορετικό τρόφιμο. Αυτό που κάνει το καϊφίρ ιδιαίτερα ισχυρό είναι ότι έχει αποδειχθεί σε κλινικές δοκιμές ότι αποικίζει το έντερο, δηλαδή τα βακτήρια, δεν περνούν απλώς, αλλά εγκαθίστανται. Οι μελέτες επιβεβαιώνουν ότι μειώνει τα συμπτώματα δυσανεξίας στη λακτόζη, επειδή τα βακτήρια προπερνάνε τη λακτόζη κατά τη ζύμωση. Βελτιώνει τα συμπτώματα του συνδρόμου ευερέθιστου εντέρου, μειώνει τα φλεγμονώδη δείκτες και έχει αποδειχθεί ότι έχει αντικαρκινική δράση σε ζωικά μοντέλα. Υπάρχει επίσης ισχυρή έρευνα για το καϊφίρ και την ψυχική υγεία. Ο άξονας εγκεφάλου εντέρου είναι πραγματικός και η οδή σερωτονίνης που υποστηρίζει η μικροβιακή δραστηριότητα του καϊφίρ θεωρούνται πλέον σημαντικές στη ρύθμιση της διάθεσης. Παραδοσιακή χρήση, ένα ποτήρι καθημερινά, καταναλωμένο ως ρόφημα. Οι παραδοσιακές κοινοτικές στα βουνά του Καυκάσου, ανάμεσα στους μακροβιότερους πληθυσμούς που έχουν καταγραφεί, το έπιναν για αιώνες. Η μακροζωία τους δεν ήταν σύμπτωση, ήταν κουλτούρα 4. Κομπούχα, η ζωντανή αποτοξίνωση. Η κομπούχα είναι ζυμωμένο γλυκό τσάι που μετατρέπεται σε μια διαδικασία 1 έως 3 εβδομάδων από μια σπογγώδη κουλτούρα, μια συμβιωτική κουλτούρα βακτηρίων και ζυμών, σε κάτι το οποίο το σώμα αντιμετωπίζει πολύ διαφορετικά από οτιδήποτε ξεκίνησε. Η ζύμωση παράγει οργανικά οξέα, κυρίως οξικό και γλυκουρονικό, που έχουν καταγεγραμμένα αποτελέσματα υποστήριξης και αποτοξίνωσης του ύπατος. Το γλυκουρονικό οξύ, συγκεκριμένα, δεσμεύει τις τοξίνες και διευκολύνει την απομάκρυνσή τους μέσω των νεφρών και της σχολής. Αυτό είναι το μηχανισμό πίσω από τον παραδοσιακό ισχυρισμό ότι η κομπούχα καθαρίζει το σώμα. Και αποδεικνύεται ότι αυτός ο ισχυρισμός έχει πραγματικό βιοχημικό υπόβαθρο. Η κομπούχα περιέχει επίσης βιταμίνες Β που παράγονται κατά τη ζύμωση αντιοξυδωτικά από τα πολυφενόλες του τσαγιού και μια μέτρια περιεκτικότητα σε προβιωτικά. Περιέχει λιγότερα προβιωτικά από το καϊφί ή το ξινολάχανο, αλλά το προφίλ των οργανικών οξέων της δίνει έναν ιδιαίτερο θεραπευτικό ρόλο που άλλες ζυμώσεις δεν μπορούν να αναπαράγουν. Το κρίσιμο σημείο είναι ότι η εμπορική κομπούχα ποικίλει πολύ. Πολλές εμπορικές ποικιλίες υφίστανται παστερίωση, σκοτώνοντας την ζωντανή κουλτούρα
ή περιέχουν τόσο πολύ προστιθέμενη ζάχαρη που αντισταθμίζουν τα ωφέλη της ζύμωσης. Ψάξτε για ομή, ακατέργαστη κομπούχα με καταγεγραμμένες ζωντανές κουλτούρες και περιεκτικότητα σε ζάχαρη κάτω από 5 γραμμάρια αναμερίδα. Καλύτερα, φτιάξτε τη μόνη σας. Παραδοσιακή χρήση 120 έως 240 γραμμάρια πριν από ένα γεύμα ως τονωτικό για την πέψη, όχι ως αναψυκτικό σε απεριόριστες ποσότητες. Μια στοχευμένη, σκοπούμενη ημερήσια δόση. 5. Παραδοσιακό γιαούρτι. Η προβιωτική βάση. Εδώ είναι μια σημαντική διάκριση που αλλάζει τα πάντα σχετικά με το τι νομίζετε ότι γνωρίζετε για το γιαούρτι. Το γιαούρτι που έτρωγε ο αρχαίος κόσμος, στραγγισμένο, πλήρους λιπαρών, φτιαγμένο από ολόκληρο γάλα με ζωντανές κουλτούρες, ζυμωμένο για 12 έως 24 ώρες, διαφέρει θεμελιωδώς από το φρούτο γεμισμένο, χαμηλού λίπους, θερμικά επεξεργασμένο προϊόν που γεμίζει τα περισσότερα ψυγεία σήμερα. Το πραγματικό γιαούρτι που φτιάχνεται με λακτομπατσίλους μπουλγάρικους και στρεπτοκόκκους θερμόφιλους και ζυμώνεται αρκετά ώστε οι κουλτούρες να πολλαπλασιαστούν αυθεντικά, έχει καταγεγραμμένα αποτελέσματα στη λειτουργία της πέψης, στην ανοσοαπάντηση και στην αντίσταση σε παθογόνους παράγοντες. Τυχεοποιημένες ελεγχόμενες μελέτες δείχνουν ότι μειώνει τη διάρκεια της λιμώδους διάρειας, υποστηρίζει την ανάρρωση μετά τη χρήση αντιβιωτικών και μειώνει τον κίνδυνο λίμωξης που σχετίζεται με αντιβιωτικά, επαναπληρώνοντας τη διαταραγμένη μικροβιακή χλωρίδα του εντέρου. Νοτολίπος επίσης παίζει ρόλο. Τα πλήρους λιπαρών γαλακτοκομικά ζυμωμένα τρόφιμα περιέχουν ενοποιημένο λινολεϊκό οξύ, CLA, ένα λιπαρό οξύ με καταγεγραμμένα αντιφλεγμονώδη και αποτελέσματα στη σύνθεση του σώματος. Η αφαίρεση του λίπους για να γίνει το χαμηλού λίπους γιαούρτι αφαιρεί το ίδιο το συστατικό που το καθιστά πιο μεταβολικά χρήσιμο. Παραδοσιακή χρήση. Ένα φλιτζάνι καθημερινά, σκέτο και με πλήρες λίπος. Η πρακτική της Ελλάδας και της Μέσης Ανατολής να στραγγίζουν το γιαούρτι σε λεύ, μια παχιά συγκεντρωμένη μορφή, αυξάνει τη συγκέντρωση πρωτεϊνών και προβιωτικών αναμερίδα. Τρώγεται με ελαιόλαδο και βότανα όπως ήταν προορισμένο να καταναλώνεται. 6. Μίσο, το εργοστάσιο ενζύμων. Στην Ιαπωνία, όπου το μίσο καταναλώνεται καθημερινά εδώ και πάνω από 1000 χρόνια, οι ερευνητές παρατήρησαν κάτι περίεργο. Η τακτική κατανάλωση μίσο συνδεόταν με χαμηλότερα ποσοστά ορισμένων καρκίνων, ιδιαίτερα του μαστού, ακόμη και ελέγχοντας άλλους διατροφικούς παράγοντες. Η επακόλουθη έρευνα αποκάλυψε πόσο βιοχημικά πολύπλοκο είναι αυτό το ζυμωμένο πάστα. Το μίσο φτιάχνεται ζυμώνοντας σόγια, μερικές φορές με ρύζι ή κρυθάρι, με μούχλα που ονομάζεται Aspergillus oryzae, για μερικές εβδομάδες έως χρόνια. Το μακροζωικό μίσο είναι πιο σκοτεινό, πλουσιότερο και πιο ιατρικά συγκεντρωμένο. Η διαδικασία ζύμωσης μεταμορφώνει τις σόγιες μέσω ενζυμικής διάσπασης με τρόπους που τις καθιστούν σχεδόν άγνωστες από το ομό συστατικό. Αυτό που παίρνουμε είναι ένα τρόφιμο εξαιρετικά πλούσιο σε πεπτικά ένζημα, ελεύθερα αμινοξέα, βιταμίνες Β και ισοφλαβόνες, που μετατρέπονται μέσω ζύμωσης σε πιο βιοδιαθέσιμες μορφές. Η ζύμωση μειώνει επίσης το φετικό οξύ στις σόγιες, εις το οποίο αλλιώς εμποδίζει την απορρόφηση των μετάλλων. Μελέτες δείχνουν ότι το μίσο συγκεκριμένα, όχι το μη ζυμωμένο σόγια, μειώνει τους δείκτες φλεγμονής, υποστηρίζει ωφέλιμα βακτήρια στο έντερο και μπορεί να έχει προστατευτικά αποτελέσματα στον στομάχι. Παραδοσιακή χρήση, σούπα μίσο με ζωμό ντάσι, καταναλώνεται καθημερινά, συχνά το πρωί. Η παραδοσιακή προετοιμασία ποτέ δεν βράζει το μίσο. Διαλύεται σε καυτό, αλλά όχι βραστό, υγρό για να διατηρηθούν τα ζωντανά ένζημα. Αυτό το λεπτομέρεια πάντα μάτερντ, ακόμη και προτού καταλάβουμε γιατί. 7. Ομό παλαιωμένο τυρί, το ξεχασμένο προβιωτικό. Εδώ είναι κάτι που οι περισσότεροι δεν καταλαβαίνουν. Το τυρί είναι ζυμωμένο τρόφιμο. Το σωστά φτιαγμένο, παλαιωμένο, ομό τυρί γάλακτος
είναι ένα ζωντανό οικοσύστημα ωφέλιμων βακτηρίων. Και η ιατρική του αξία έχει καλυφθεί από δεκαετίες βιομηχανικής γαλακτοκομείας που παστερίωσε και επεξεργάστηκε αυτές τις κουλτούρες εκτός ύπαρξης. Τα ομά τυριά γάλακτος, παρμεζάνα, γκούτα, τυρί τσένταρ, ρόκφορτ και παρόμοιες παραδοσιακές ποικιλίες περιέχουν ενεργές κουλτούρες βακτηρίων που επιβιώνουν στο τυρί και φτάνουν ζωντανές στο έντερο. Μελέτες σε παλαιωμένα ομά τυριά δείχνουν ότι περιέχουν λακτοβακίλους, bifidobacterium και άλλα ωφέλιμα είδη σε σημαντικές ποσότητες. Αλλά τα ωφέλη της ζύμωσης ξεπερνούν τα προβιωτικά. Η διαδικασία ορίμανσης παράγει βραχικυκλικές λιπαρές οξέες που τρέφουν άμεσα τα κύτταρα του παχαίου εντέρου, τα κύτταρα που καλύπτουν το παχύ έντερο και στηρίζουν την εντερική ακεραιότητα. Το παλαιωμένο τυρί είναι επίσης μια από τις πλουσιότερες διατροφικές πηγές βιταμίνης K2 στη μορφή μενκινών 7 και την πιο βιοδιαθέσιμη ποικιλία, η οποία κατευθύνει το ασβέστιο στα οστά και μακριά από τα τυχώματα των αρτηριών. Το κλειδί είναι το ομό και παλαιωμένο παστεριωμένο επεξεργασμένο τυρί. Ακόμα και ο τύπος που διαφημίζεται ως φυσικός έχει καταστραφεί η κουλτούρα του. Τα παραδοσιακά σκληρά τυριά από μικρούς παραγωγούς ή εισαγόμενες ευρωπαϊκές ποικιλίες είναι οι καλύτερες επιλογές σας. Παραδοσιακή χρήση, μικρή ποσότητα, 1 ή 2 ουγγές ως μέρος ενός γεύματος. Ο τρόπος που το έτρωγαν οι Ευρωπαίοι επί αιώνες, σαν καρύκευμα, όχι ως κυρίαρχο στοιχείο. Η δόση είναι μικρή. Η επίδραση είναι πραγματική. 8. Ψωμί με προζύμι. Το αρχαίο καρβέλι που χωνεύει μόνο του. Το πραγματικό προζύμι δεν είναι αυτό που βρίσκεται στα περισσότερα αρτοποιεία. Το πραγματικό προζύμι είναι ψωμί που ζυμώνεται αποκλειστικά με άγια ζύμη και ζυμομύκητες. Φυτεύτηκε τουλάχιστον 8 έως 12 ώρες, συχνά 24 έως 48, σε μια διαδικασία που μεταμορφώνει θεμελιωδώς το σιτάρι πριν καν φτάσει στο στομάχι σας. Ιδού τι συμβαίνει κατά τη διάρκεια αυτής της μακράς ζύμωσης. Τα βακτήρια λακτοβακίλου καταναλώνουν τα σάκχαρα που διαφορετικά θα προκαλούσαν απότομη άνοδο του σακχάρου στο αίμα. Παραγωγούν οξέα που μειώνουν το pH του ψωμιού και διασπούν το φουκικό οξύ, το ανόργανο θρεπτικό συστατικό στο σιτάρι που εμποδίζει την απορρόφηση ψευδαργύρου, σιδήρου και μαγνησίου. Πλήρως χωνεύουν τις πρωτεΐνες της γλουτένης, κάνοντάς τες δομικά διαφορετικές και σημαντικά ευκολότερες στην πέψη. Μελέτες που συγκρίνουν πραγματικό προζύμι με συμβατικό ψωμί δείχνουν σημαντικά χαμηλότερες γλυκαιμικές αντιδράσεις, καλύτερη απορρόφηση μετάλλων και βελτιωμένη πέψη, ακόμα και σε άτομα που συνήθως αντιδρούν στο σιτάρι. Μερικοί με μη σεισμικό ευαισθησία στη γλουτένη ανέχονται το μακρά ζύμωσης προζύμι χωρίς συμπτώματα που θα βιώσουν με το κανονικό ψωμί. Αυτό είναι το ψωμί που έτρωγε ο αρχαίος κόσμος. Συμπαγές, αργό, φτιαγμένο από ολόκληρους κόκκους, ζυμωμένο όλη τη νύχτα. Το βιομηχανικό ψωμί που πωλείται σε πλαστικές σακούλες με διάρκεια ζωής 3 εβδομάδων δεν είναι ψωμί με κανενός είδους προγονική έννοια. Είναι ένα προϊόν μηχανικής κατασκευής που τυχαίνει να έχει το σχήμα του ψωμιού. Παραδοσιακά φτιάχνεται στο σπίτι με αλεύρι ολικής και διατηρημένο προζύμι. Κόψτε το σε παχές φέτες, φρυγανίστε το, βάλτε καλά πράγματα, φάτε το αργά. Σχεδιάστηκε έτσι να καταναλώνεται. Το 9. Κάβα, το τονωτικό του αίματος που οι περισσότεροι δεν έχουν ακούσει ποτέ. Ας σταματήσουμε εδώ για μια στιγμή, διότι το 9 είναι ένα που οι περισσότεροι στον δυτικό κόσμο δεν έχουν καν συναντήσει και αυτό είναι κρίμα, γιατί όσα κάνει για τη λειτουργία του αίματος και του ύπατος είναι αξιοσημείωτα. Η κάβα είναι ένα παραδοσιακό ανατοευρωπαϊκό ζυμωμένο ποτό, συνήθως φτιαγμένο από ψωμί σίκαλης ή πατζάρια, που έχει χρησιμοποιηθεί ιατρικά σε όλη τη Ρωσία, την Ουκρανία και την Πολωνία για αιώνες. Το αρχικό ψωμί κάβα είναι ουσιαστικά ένα πολύ χαμηλού αλκοόλ προβιωτικό ποτό, παραγόμενο με ζύμωση φλούδων ψωμιού σίκαλης σε νερό.
Η κάβα από παντζάρια είναι ακόμα πιο ισχυρή, ιατρικά, και παράγεται με ζύμωση ομών παντζαριών σε αλατισμένο νερό. Εδώ γίνεται η ενδιαφέρουσα έρευνα. Η ζύμωση συγκεντρώνει τις βεταλίνες, τα κόκκινα χρωστικά των παντζαριών, με αποδεδειγμένες αντιοξυδωτικές και αντιφλεγμονώδεις επιδράσεις, ενώ παράλληλα παράγει νητρικά άλατα που το σώμα μετατρέπει σε μονοξεΐδιο του αζότου, ένα αγγείο διασταλτικό που βελτιώνει την αιματική ροή και μειώνει την αρτηριακή πίεση. Η ζύμωση με λακτοβακίλους προσθέτει περιεχόμενο προβιωτικών και αυξάνει τη βιοδιαθεσιμότητα των θρεπτικών συστατικών των παντζαριών. Η παραδοσιακή ιατρική σε όλη την Ανατολική Ευρώπη χρησιμοποιούσε την κάβα παντζαριών για προβλήματα ύπατος, αργή πέψη, ανεμία και κακή κυκλοφορία. Σύγχρονες έρευνες για τις ενώσεις που περιέχει, βετανίνες, βετιλίνες, οργανικά οξέα και προβιωτικά, επιβεβαιώνουν ότι κάθε μία από αυτές τις παραδοσιακές εφαρμογές έχει βιοχημική εγκυρότητα. Παραδοσιακή χρήση, ένα μικρό ποτήρι, 4 ουγγιές πριν από τα γεύματα, ως τονωτικό για την πέψη και την κυκλοφορία, είναι μία επίκτητη γεύση, γήινη, ελαφρώς ξινή, βαθιά σε μεταλλικά στοιχεία. Οι περισσότεροι που το συνεχίζουν σταματούν να παρατηρούν τη γεύση και αρχίζουν να παρατηρούν πώς αισθάνονται. Το 10. Λακτοζυμωμένα τουρσιά, όχι αυτά που περιέχονται στα περισσότερα βάζα. Εδώ βρίσκεται μία από τις σημαντικότερες διακρίσεις σε όλο το φάσμα των ζυμωμένων τροφίμων. Υπάρχουν 2 εντελώς διαφορετικά προϊόντα που πωλούνται ως τουρσιά και μόνο ένα από αυτά κάνει κάτι για την υγεία σας. Τα τουρσιά στα περισσότερα σούπερ μάρκετ φτιάχνονται με ξύδι. Γρήγορα, φθηνά, σταθερά στο ράφι και εντελώς χωρίς προβιωτικά. Η οξύτητα είναι χημική, όχι βιολογική, δεν έγινε ζύμωση, δεν επιβίωσε κανένα βακτήριο. Τα λακτοζυμωμένα τουρσιά, φτιαγμένα με τον παραδοσιακό τρόπο, μόνο με αγκουράκια, αλάτι, νερό και θυμάρι, είναι εντελώς διαφορετικό τρόφιμο. Το αλατισμένο διάλειμμα επιλέγει τα λακτοβακίλια που διατηρούν το αγκούρι μέσω αυθεντικής ζύμωσης, παράγοντας γαλακτικό, οξύ, ένζημα και ζωντανές καλλιέργειες που φτάνουν στον πεπτικό σας σύστημα ανέπαφα. Αυτά τα τουρσιά καταναλώνονται σε όλη την Ανατολική Ευρώπη, τη Μέση Ανατολή και την Ασία, εδώ και χιλιάδες χρόνια ως βοήθημα πέψης, θεραπεία για hangover και τροφή ενίσχυσης του ανοσοποιητικού συστήματος. Το διάλειμμα, όπως και το ξινολάχανο, έχει ιαματικές ιδιότητες. Μην το απορρίπτετε και διαβάζετε την ετικέτα. Αν λέει ξύδι, δεν είναι αυτό που θέλετε. Το 11. Τεμπέ. Η ζύμωση με υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη που αλλάζει τη σόγια. Πλήρως αζύμωτη, η σόγια έχει ένα πραγματικά σύνθετο διατροφικό προφίλ. Περιέχει φυτοϊστρογόνα, φουκικό οξύ και αναστολής ενζύμων που παρεμβαίνουν στην απορρόφηση πρωτεϊνών και μετάλλων. Ο λόγος που οι παραδοσιακές ασιατικές κουλτούρες δεν αντιμετώπισαν τα ζητήματα που έχουν συνδεθεί με την κατανάλωση σόγιας είναι απλός. Τα ζύμωσαν. Το τεμπέ, ένα παραδοσιακό ινδονησιακό φαγητό, είναι ολόκληρα φασόλια σόγιας ζυμωμένα με μούχλα ρύζου σε πυκνό σφιχτό κέικ. Η ζύμωση μεταμορφώνει πλήρως τη σόγια. Το φουκικό οξύ διασπάται δραματικά, βελτιώνοντας την απορρόφηση ψευδαργύρου, σιδήρου και ασβεστίου. Τα αναστολής ενζύμων εξουδετερώνονται. Τα φυτοϊστρογόνα μεταβολίζονται σε μορφές που η έρευνα υποστηρίζει ότι μπορεί να προστατεύουν από ορμονοεξαρτώμενους καρκίνους αντί να προκαλούν προβλήματα. Αυτό που απομένει είναι μια τροφή με 30 γραμμάρια πλήρους πρωτεΐνης αναφλιτζάνη, σημαντική βιταμίνη B12, σπάνια σε φυτικές τροφές και περιεχόμενο προβιωτικών ινών που τρέφουν τα βακτήρια του εντέρου. Η ζύμωση ρύζου παράγει επίσης φυσικά αντιβιωτικά ως μέρος της άμυνας της μούχλας, ενώσεις που έχουν δείξει αντιμικροβιακή δραστηριότητα σε εργαστηριακές μελέτες. Το τεμπέ είναι μία από τις πιο ολοκληρωμένες πηγές φυτικών πρωτεϊνών που έχουν μελετηθεί ποτέ. Περιέχει όλα τα απαραίτητα αμινοξέα σε σημαντικές ποσότητες, καθιστώντας το μια πραγματική εναλλακτική λύση στο κρέας, όχι απλώς συμβολική. Χρησιμοποιείται παραδοσιακά, κομμένο σε φέτες και τηγανισμένο σε λάδι καρύδας,
μαριναρισμένο και ψημένο ή θρυμματισμένο σε σούπες. Απορροφά έντονα τη γεύση και ανταμείβει με πολύπλοκη επεξεργασία. Η υφή του, πυκνή και ελαφρώς τσίχλα, το καθιστά ικανοποιητικό με τρόπο που τα περισσότερα φυτικά πρωτεΐνες δεν είναι. 12. Καρύδα κεφίρ. Το γιαούρτι χωρίς γαλακτοκομικά για το έντερο. Για όποιον δεν αντέχει τα γαλακτοκομικά, αλλά θέλει την προβιωτική πολυπλοκότητα του κεφίρ, το καρύδα κεφίρ δεν είναι συμβιβασμός. Είναι ένα αυθεντικά διακριτό ιατρικό τρόφιμο με το δικό του προφίλ ωφελών. Το καρύδα κεφίρ παρασκευάζεται με ζύμωση γάλακτος καρύδας ή νερού καρύδας, με κόκκους κεφίρ ή σε σκόνη καλλιεργητικό υπόστρωμα. Η ζύμωση παράγει άφθονα προβιωτικά, οργανικά οξέα και μοναδικά μεσαίας αλυσίδας λιπαρά οξέα από την καρύδα που έχουν δικές τους αντιμικροβιακές ιδιότητες. Το καπριλικό οξύ και το λαβρικό οξύ, που περιέχονται και τα δύο στην καρύδα, έχουν τεκμηριωμένες αντιμικητιακές και αντιβακτηριακές επιδράσεις που συνεργάζονται με τις προβιωτικές καλλιέργειες. Έρευνες για το προφίλ λιπαρών οξέων της καρύδας δείχνουν ιδιαίτερη αποτελεσματικότητα ενάντια στην υπερανάπτυξη καντίντα, έναν κοινό παράγοντα που προκαλεί πεπτικές διαταραχές, τζεομίχλη στον εγκέφαλο και δερματικά προβλήματα. Ο συνδυασμός αντικάντιντα λιπαρών οξέων με προβιωτικές καλλιέργειες που αποφεύγουν παθογόνες ζύμες καθιστά το καρύδα κεφίρ ιδιαίτερα χρήσιμο για άτομα που αναρρώνουν από ζυμιά με αντιβιωτικά ή χρόνιες μυκητιακές καταστάσεις. Είναι επίσης πλούσιο σε ηλεκτρολίτες όταν παρασκευάζεται από νερό καρύδας, κάλιο, μαγνήσιο και νάτριο, καθιστώντας το μοναδικά αναζωογονητικό μετά από ασθένεια ή έντονη σωματική δραστηριότητα. Παραδοσιακή χρήση, ένα φλιτζάνι καθημερινά ως πρωινό ποτό ή μεταξύ γευμάτων. Το καρύδα κεφίρ τείνει να είναι ελαφρώς γλυκό και ευχάριστα ξινό. Ένα από τα πιο προσιτά ζυμωμένα τρόφιμα για ανθρώπους που είναι νέοι σε αυτόν τον κόσμο. 13. Ζυμωμένη καυτερή σάλτσα, η μεταβολική φωτιά. Αυτό είναι το που ανέφερα στην αρχή. Οι περισσότεροι θεωρούν τη καυτερή σάλτσα ως καρύκευμα. Ένα καρύκευμα. Αυτή η αντίληψη είναι τόσο ελλειπής που σχεδόν είναι εγκληματική. Ζυμωμένη καυτερή σάλτσα, φτιαγμένη με λακτοζύμωση φρέσκων καυτερών πιπεριών αντί να προσθεθεί ξύδι, συνδυάζει δύο από τα πιο ενεργά μεταβολικά συστατικά στα τρόφιμα. Ζωντανές προβιωτικές καλλιέργειες και καψαϊκίνη. Η καψαϊκίνη, η ουσία που κάνει τις πιπεριές καυτερές, συνδέεται με υποδοχή στο τείχομα του εντέρου που ενεργοποιούν μια αλυσίδα αποτελεσμάτων. Αυξημένος μεταβολικός ρυθμός, μείωση σημάτων πείνας, διέγερση έκρησης πεπτικών ενζύμων και άμεση αντιμικροβιακή δράση ενάντια στο H. pylori, έναν από τους πιο συνηθισμένους παράγοντες γαστρικών ελκών. Μελέτες δείχνουν ότι η καψαϊκίνη αυξάνει τη θερμογένεση και την καύση θερμίδων μέχρι και αρκετές ώρες μετά την κατανάλωση. Η ίδια η ζύμωση συγκεντρώνει την καψαϊκίνη διασπώντας τα τυχώματα των κυτάρων της πιπεριάς και ταυτόχρονα προσθέτοντας καλλιέργειες λακτοβάκυλων που βελτιώνουν τη βιοποικιλότητα του εντέρου. Το αποτέλεσμα είναι ένα καρύκευμα που είναι επίσης προβιωτικό, αντιφλεγμονώδες, αντιμικροβιακό και μεταβολικό ενισχυτικό ταυτόχρονα. Οι ζυμωμένες καυτερές σάλτσες παρασκευάζονται αναμεμειγνύοντας φρέσκες πιπεριές με αλάτι, αφήνοντάς τες να ζυμωθούν για 3 έως 7 ημέρες και έπειτα, αν θέλετε, λιένοντάς τες. Η διαδικασία είναι απλή. Το αποτέλεσμα διαφέρει ριζικά από τις εμπορικές καυτερές σάλτσες που φτιάχνονται με αποσταγμένο ξύδι. Παραδοσιακή χρήση, ένα κουταλάκι ή 2 πάνω σε φαγητό σε κάθε γεύμα. Η παραδοσιακή μεξικάνικη, κορεατική και δυτική αφρικανική κουζίνα περιλαμβάνει ζυμωμένες πιπεριές ως καθημερινό καρύκευμα. Όχι τυχαία γεύση, αλλά λειτουργικά τρόφιμα ενταγμένα σε πολιτιστική συνήθεια. 14. Ζυμωμένο σκόρδο και μέλι. Ο θρύλος του ανοσοποιητικού. Όταν παίρνεις 2 από τα πιο ισχυρά αντιμικροβιακά τρόφιμα του φυσικού κόσμου, το ομό μέλι και το σκόρδο, και τα ζυμώνεις μαζί,
συμβαίνει κάτι αξιοσημείωτο. Η ζύμωση μετατρέπει το ομό σκόρδο μέσω του ενζυμικού περιβάλλοντος του ομού μελιού. Η αλυσίνη, η κύρια ενεργή ουσία στο σκόρδο, γίνεται πιο σταθερή και βιοδιαθέσιμη. Τα αντιμικροβιακά συστατικά του μελιού συγκεντρώνονται περισσότερο και τα βακτήρια που υπάρχουν και στα δύο τρόφιμα ξεκινούν μία αργή ζύμωση που παράγει επιπλέον ένζημα και βιοδραστικά συστατικά σε διάστημα εβδομάδων. Κλινικές μελέτες δείχνουν ότι το σκόρδο μειώνει τη συχνότητα κρυολογημάτων και ανώτερου αναπνευστικού, χαμηλώνει την αρτηριακή πίεση, μειώνει την LDL χολυστερίνη, ζιαναστέλει την συσσωμάτωση αιμοπεταλίων και έχει ευρύ φάσμα αντιμικροβιακής δράσης. Έρευνες για το ομό μέλι επιβεβαιώνουν αντιβακτηριακές επιδράσεις ενάντια σε ανθεκτικά στα αντιβιωτικά στελέχη, αντιϊκές ιδιότητες και επιτάχυνση της επούλωσης τραυμάτων. Το ζυμωμένο σκόρδο με μέλι παρασκευάζεται βυθίζοντας ολόκληρα καθαρισμένα σκόρδα σε ομό μέλι και αφήνοντάς το να ζυμωθεί για 4 έως 8 εβδομάδες και χρησιμοποιείται σε όλη την παραδοσιακή, ασιατική και ευρωπαϊκή βοτανοθεραπεία ως τονωτικό του ανοσοποιητικού συστήματος. Τα ζυμωμένα σκόρδα γίνονται πιο ήπια στη γεύση και μπορούν να αλιφθούν εύκολα. Το μέλι απορροφά πλήρως τα ενεργά συστατικά του σκόρδου. Παραδοσιακή χρήση: 1 έως 3 σκόρδα καθημερινά κατά την περίοδο κρυολογημάτων και γρίπης με ένα κουταλάκι του γλυκού ζυμωμένο μέλι. Όταν αρρωσταίνεις, αύξησε τη δόση. Αυτό είναι το είδος που η μεγάλη σου γιαγιά φύλαγε στο σπίτι και ο γιατρός σου δεν έχει ακούσει ποτέ, αλλά η βιοχημία υπάρχει. 15. Μιλόξιδο με τη μητέρα. Ο ρυθμιστής του σακχάρου στο αίμα. Το μιλόξιδο με τη μητέρα είναι τεχνικά το τελικό στάδιο της αλκοολικής ζύμωσης, ακολουθούμενης από ζύμωση οξικού οξέως. Η ίδια βασική διαδικασία που παράγει όλο το ξύδι, αλλά σε αυτήν την περίπτωση διατηρείται η ζωντανή καλλιέργειά του, αντί να φιλτράρεται και να παστεριώνεται. Η μητέρα είναι η αποικία βακτηρίων που ευθύνεται για τη ζύμωση, ορατή ως θολό νήμα που κατακάθεται στον πάτο του μπουκαλιού. Τα προϊόντα χωρίς αυτήν έχουν αφαιρεθεί από όλα τα στοιχεία που κάνουν το μιλόξιδο λειτουργικό. Οι έρευνες σχετικά με το μιλόξιδο με τη μητέρα είναι από τις πιο πρακτικά σημαντικές στη διατροφική επιστήμη. Πολλές ελεγχόμενες μελέτες έχουν δείξει ότι η κατανάλωση 1 έως 2 κουταλιών πριν από ένα γεύμα με μεγάλο υδατάνθρακα μειώνει τις αιχμές σακχάρου στο αίμα μετά το γεύμα κατά 15 έως 30%. Ο μηχανισμός είναι το οξικό οξύ που αναστέλει τα ένζημα που διασπούν το άμυλο σε γλυκόζη, επιβραδύνοντας ουσιαστικά τον υδατάνθρακα. Για όποιον διαχειρίζεται το σάκχαρο στο αίμα και λαμβάνοντας υπόψη τις σύγχρονες διατροφές, αυτό δεν είναι καθόλου αμεληταίο. Οι μελέτες επίσης δείχνουν βελτιώσεις στην ευαισθησία στην ινσουλίνη με την πάροδο του χρόνου με τακτική χρήση, μειώσεις στην ιστία γλυκόζη και σημαντικές επιδράσεις στα επίπεδα τριγλικεριδίων. Το μιλόξιδο διεγείρει επίσης την παραγωγή γαστρικού οξέως σε άτομα με χαμηλό στομάχι, μια εκπληκτικά συχνή και σε μεγάλο βαθμό μη διαγνωσμένη κατάσταση που προκαλεί χρόνια φούσκωμα, εις κακή απορρόφηση θρεπτικών συστατικών και ευαισθησία σε παθογόνους οργανισμούς. Παραδοσιακή χρήση, μια κουταλιά της σούπας αραιωμένη σε ποτήρι νερό, καταναλώνεται 15 λεπτά πριν τα γεύματα. Μην το πίνετε ποτέ απευθείας. Η οξύτητα καταστρέφει το σμάλτο των δοντιών. Αραιωμένο είναι μία από τις πιο απλές και τεκμηριωμένα υποστηριζόμενες παρεμβάσεις σε αυτήν τη λίστα. 16. Ζαχαρωμένο παντζάρι, ο υπερφορτωτής κυκλοφορίας. Τα παντζάρια είναι ήδη ένα από τα πιο θρεπτικά πυκνά λαχανικά που υπάρχουν. Τα ζαχαρωμένα παντζάρια είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Η λακτοζύμωση των παντζαριών συγκεντρώνει το περιεχόμενο νητρικών τους, ενώ προσθέτει προβιωτικά και αυξάνει τη βιοδιαθεσιμότητα των φυσικών αντιοξυδωτικών τους, των βεταλκανών. Τα νητρικά και τα παντζάρια μετατρέπονται από στοματικά βακτήρια σε μονοξίδιο του αζότου, εις το μόριο που διαστέλει τα αιμοφόρα αγκία, βελτιώνει την κυκλοφορία
Μειώνει την αρτηριακή πίεση και σημαντικά ενισχύει την αθλητική αντοχή. Τυχαία ελεγχόμενες δοκιμές κατανάλωσης παντζαριών έδειξαν πραγματικές μειώσεις στην συστολική αρτηριακή πίεση, μερικές φορές 5 έως 10 μιλιμέτρα ηλίου, συγκρίσιμες με ορισμένες φαρμακευτικές παρεμβάσεις. Μελέτες σε αθλητές δείχνουν βελτίωση στον χρόνο μέχρι την κόπωση, καλύτερη αποδοτικότητα οξυγόνου και ταχύτερη ανάρρωση. Η επίδραση είναι τόσο πραγματική που το παντζάρι απαγορεύεται πλέον σε ορισμένους ελίτ αθλητικούς διαγωνισμούς. Η ζύμωση προσθέτει προβιωτικά στελέχη λακτοβάκιλου και αυξάνει τη βιοδιαθεσιμότητα του σιδήρου και του φυλικού οξέως στο παντζάρι. Κάνει επίσης το φαγητό πιο εύπεπτο. Τα ομά παντζάρια μπορούν να είναι δύσκολα για ευαίσθητα πεπτικά συστήματα, ενώ τα ζυμωμένα παντζάρια γενικά αντέχονται καλά. Παραδοσιακή χρήση: μισό φλιτζάνι ζυμωμένα παντζάρια ως συνοδευτικό ή 3 έως 4 ουγγιές από το αλάτι ως καθημερινό τονωτικό. Το χρώμα είναι ανησυχητικό. Θα μετατρέψει τα ούρα σας ροζ, κάτι που τρομάζει ανθρώπους που δεν περιμένουν να το δούνε. Δεν είναι πρόβλημα. Αυτοί είναι οι μπεντονίτες που κάνουν τη δουλειά τους. 17. ΝΑΤΟ. Το πιο υποτιμημένο τρόφιμο για την καρδιαγγειακή υγεία στη γη. ΝΑΤΟ. Αυτό είναι το ένα που οι ερευνητές συνεχίζουν να αποκαλούν εξαιρετικό, και όμως οι περισσότεροι δυτικοί δεν το έχουν καν δοκιμάσει. Το ΝΑΤΟ είναι ζυμωμένες φασόλια σόγιας που παρασκευάζονται με μπασίλους σούπτιλους, ένα βακτήριο, όχι μούχλα, που μετατρέπει τα φασόλια σε κάτι που μυρίζει έντονα, ή τεντώνει σε νήματα όταν το τραβάς και περιέχει ένα από τα πιο σημαντικά βιοιατρικά συστατικά όλων των ζυμωμένων τροφίμων. Νατοενάση. Η νατοενάση είναι ένα ένζυμο που παράγεται αποκλειστικά κατά τη ζύμωση του νάτο. Έχει αποδειχθεί σε κλινικές δοκιμές ότι διαλύει το ινοδογόνο, την πρωτεΐνη που σχηματίζει θρόμβους αίματος. Μειώνει άμεσα τον κίνδυνο θρομβώσεων, χαμηλώνει την ιξωτικότητα του αίματος και συγκρίνεται θετικά με φαρμακευτικά θρομβολιτικά όσον αφορά τον μηχανισμό του για την καρδιαγγειακή υγεία. Αυτό δεν είναι μικρή επίδραση. Ο σχηματισμός θρόμβων αίματος εμπλέκεται σε καρδιακές προσβολές και εγκεφαλικά επεισόδια. Ένα τρόφιμο που εμποδίζει τη συσσόρευση ινοδογόνου κάνει κάτι πραγματικά προστατευτικό. Το νάτο είναι επίσης η πλουσιότερη διατροφική πηγή βιταμίνης K2 στη μορφή MK7. Μια μερίδα παρέχει πάνω από 300 μικρογραμμάρια και σε σύγκριση με τη σύσταση των 30 έως 50 μικρογραμμάτων από τους περισσότερους ερευνητές. Η K2 καθοδηγεί το ασβέστιο έξω από τις αρτηρίες και μέσα στα οστά. Η έλλειψή της εμπλέκεται σε αρτηριακή ασβεστοποίηση, οστεοπόρωση και καρδιαγγειακές παθήσεις. Το νάτο το φροντίζει ολοκληρωτικά. Παραδοσιακή χρήση 50 έως 100 γραμμάρια συχνά καταναλώνονται πάνω από ρύζι για πρωινό στην Ιαπωνία, κάτι που ίσως εξηγεί ορισμένα στοιχεία της ιαπωνικής καρδιαγγειακής μακροζωίας. Η γεύση και η υφή είναι προκλητικές για τους άπειρους. Το φάτε ούτως ή άλλως. 18. Ζυμωμένο βουτυρόγαλα. Το αδυνάτισμα του πεπτικού συστήματος που έχει ξεχαστεί. Το παραδοσιακό ζυμωμένο βουτυρόγαλα δεν είναι το παχύ, ξινού περιεχόμενο που κυκλοφορεί σε κουτιά στα τοπικά αρτοπία, φτιαγμένο με παστεριωμένο γάλα και μια πινελιά γαλακτικού οξέως. Το πραγματικό ζυμωμένο βουτυρόγαλα είναι αυτό που απομένει μετά το χτύπημα της κρέμας σε βούτυρο. Ένα λεπτό, φυσικά ζυμωμένο γαλακτοκομικό υγρό πλούσιο, σε ζωντανά στελέχη, ένζημα και μια μοναδική δομή λίπους που το πεπτικό σύστημα διαχειρίζεται με ασυνήθιστη ευκολία. Σε παραδοσιακούς πολιτισμούς σε όλη την Ιρλανδία, Σκανδιναβία και Νότια Ασία, το βουτυρόγαλα ήταν το καθημερινό ποτό για την πέψη. Αρρώστους τους το έδιναν πρώτα. Οι ηλικιωμένοι το έπιναν κάθε μέρα. Τα βρέφη απογαλακτίζονταν σε αυτό. Υπήρχε συσσωρευμένη σοφία πίσω από αυτήν την πρακτική και η επιστήμη τώρα την εξηγεί. Το ζυμωμένο βουτυρόγαλα
έχει λιγότερα λιπαρά από το πλήρες γάλα, καθιστώντας το πιο εύπεπτο, ενώ διατηρεί τα γαλακτικά βακτήρια που στηρίζουν ενεργά τη λειτουργία του εντέρου. Περιέχει φωσφολιπίδια, ιδιαίτερα σφινγιολίνο, που στηρίζουν την ακεραιότητα του εντερικού βλενογόνου. Έρευνες υποστηρίζουν ότι αυτά τα συστατικά μπορεί να προστατεύουν από τον καρκίνο του παχαίου εντέρου. Περιέχει επίσης χολίνη, βιταμίνη B12, κάλιο και ασβέστιο σε ιδιαίτερα απορροφήσιμες μορφές. Το γαλακτικό οξύ στο πραγματικό ζυμωμένο βουτυρόγαλα διεγείρει την έκρηση πεπτικών ενζύμων, βελτιώνει τον χρόνο διέλευσης και δημιουργεί ένα περιβάλλον μη ευνοϊκό για παθογόνους μικροοργανισμούς. Στην παραδοσιακή Ινδική ιατρική, το βουτυρόγαλα με μπαχαρικά όπως κίμινο, τζίντζερ και αλάτι, που ονομάζεται τσάς, αποτελεί το προτινόμενο ποτό για την πέψη μετά το γεύμα. Αυτή η συνταγή χρονολογείται χιλιάδες χρόνια και είναι ακριβής. Παραδοσιακή χρήση, ένα ποτήρι με ή μετά τα γεύματα, αρωματισμένο με κίμινο και μια πρέζα αλάτι. Είναι ένα βοηθητικό για την πέψη που πραγματικά έχει γεύσει κάτι που θα επέλεγες να πιείς. 19. Ζυμωμένα βοτανικά τονωτικά. Η αρχαία ιατρική συναντά τη ζωντανή κουλτούρα. Εδώ, όπου η παραδοσιακή γνώση και η σύγχρονη επιστήμη της ζύμωσης συναντώνται με τον πιο συναρπαστικό τρόπο. Σε σχεδόν όλα τα παραδοσιακά συστήματα ιατρικής, Αγιουρβέδα, παραδοσιακή κινεζική ιατρική, ευρωπαϊκή λαϊκή βοτανοθεραπεία, ιατρική των ηθαγενών Αμερικανών, υπάρχει μια κατηγορία προετοιμασιών που συνδυάζουν φαρμακευτικά βότανα με ζύμωση. Προετοιμασίες ζυμωμένων βοτανικών τονωτικών, όπου ρίζες, φύλλα και βότανα ζυμώνονται με γαλακτικό οξύ ή με μέλι σε κάτι που παραδίδει τα ενεργά συστατικά των βοτάνων με έναν θεμελιωδώς διαφορετικό τρόπο από το τσάι ή το βάμα. Ο λόγος που αυτό έχει σημασία βιοχημικά, η ζύμωση προπέψει τα βοτανικά συστατικά, διασπώντας σύνθετους πολυφενόλες σε μικρότερα, πιο βιοδιαθέσιμα μεταλλιτικά. Δημιουργεί νέα συστατικά μέσω βακτηριακής μετατροπής που δεν υπήρχαν στο αρχικό φυτό και τα παραδίδει μαζί με προβιωτικά που στηρίζουν το περιβάλλον του εντέρου στο οποίο θα απορροφηθούν. Τονωτικά με ζυμωμένη elderberry, κβάς από κουρκουμά, γαλακτικό ζύμωμα αστρογάλης και ginger. Αυτά είναι πραγματικά παραδοσιακά φάρμακα με τόσο συσσωρευμένη εμπειρική υποστήριξη όσο και αναδυόμενη επικύρωση από έρευνες. Για παράδειγμα, η βιοδιαθεσιμότητα της κουρκουμίνης από τον κουρκουμά βελτιώνεται δραματικά όταν παραδίδεται σε ζυμωμένο, ελαφρώς λιπαρό μέσο. Η επιστήμη προλαβαίνει αυτό που ήδη γνώριζαν οι παραδοσιακοί θεραπευτές. Ο τρόπος προετοιμασίας είναι μέρος του φαρμάκου, παραδοσιακή χρήση, μικρές δόσεις, 2 έως 4 ουγγές, ως καθημερινά τονωτικά. Η ποικιλομορφία των βοτάνων σημαίνει ποικίλα συστατικά που φτάνουν στο μικροβίωμα του εντέρου. Σκέψου το ως εξατομικευμένη βοτανική ιατρική. Δεν χρειάζεσαι συνταγή. Χρειάζεσαι ένα βάζο μέισον, μερικά αποξηραμένα βότανα, αλμυρό νερό και θυμάρι. 20. Άγρια ζυμωμένα φρούτα, το αρχικό ζωντανό τρόφιμο. Και εδώ φτάνουμε στο 20. Το τελευταίο που κράτησα γιατί ολοκληρώνει την ιστορία. Πριν από οποιονδήποτε το ζήλευε συνειδητά, η ζύμωση βρήκε τροφή πρώτα. Όρημα φρούτα που άφηναν στο κλίμα ή έπεφταν στο έδαφος, ζυμώνονταν αυθόρμητα. Οι άγριες ζύμες και βακτήρια πάνω σε κάθε φλούδα φρούτου ξεκινούν τη μετατροπή τη στιγμή που η ζάχαρη γίνεται διαθέσιμη. Κάθε πλάσμα που εξελίχθηκε μαζί με το φρούτο, συμπεριλαμβανομένων των ανθρώπων, εξελίχθηκε τρώγοντας φρούτα σε αυτό το μερικώς ζυμωμένο στάδιο με ενεργά ένζημα, εις μερικώς καταναλωμένη ζάχαρη και ζωντανή μικροβιακή κοινότητα. Τα άγρια ζυμωμένα φρούτα παρασκευάζονται, αφήνοντας όρημα φρούτα να ζυμωθούν φυσικά στον δικό τους χυμό, χωρίς πρόσθετες καλλιέργειες. Απλώς τα οργανισμοί που ζουν στην επιφάνειά τους αποτελούν ένα από τα πιο αρχαία τρόφιμα στην ανθρώπινη ιστορία. Ζυμωμένο μάγκο, δαμάσκηνα, μούρα, μήλα και εσπεριδοειδή έχουν χρησιμοποιηθεί σε παραδοσιακούς πολιτισμούς
ως βοηθήματα πέψης, ενεργειακά τονωτικά και φάρμακα για καταστάσεις από δυσκυλιότητα μέχρι αναπνευστικές λοιμώξεις. Η διαδικασία της ζύμωσης διασπά μερικώς τη ζάχαρη των φρούτων, μειώνοντας τον γλυκαιμικό αντίκτυπο, ενώ συγκεντρώνει το περιεχόμενο σε πολυφενόλες. Παράγει φυσικά ένζημα, αμιάσες, πρωτεάσες ή λίπασες που στηρίζουν άμεσα την πέψη και παράγει οργανικά οξέα που αλλάζουν το περιβάλλον του εντέρου υπέρ των ωφέλιμων βακτηρίων. Η σύγχρονη έρευνα για τα ζυμωμένα φρούτα επιβεβαιώνει αυξημένη αντιοξυδωτική δραστηριότητα σε σύγκριση με φρέσκα φρούτα. Βελτιωμένα προβιωτικά αποτελέσματα στο μικροβίωμα του εντέρου και αυξημένη βιοδιαθεσιμότητα φαινολικών συστατικών, όπως οι ανθοκιανίνες και οι ρεσβερατρόλοι. Παραδοσιακή χρήση μικρής ποσότητας από άγρια ζυμωμένα φρούτα ως βοηθήματος πέψης πριν ή μετά τα γεύματα. Τα ζυμωμένα φρουτοχουρτάκια, παραδοσιακά στην Ινδική και Μεσανατολική κουζίνα, κάνουν ακριβώς αυτό. Το ίδιο και το καβάς από φρούτα. Το ίδιο και κάθε πολιτισμός που καταλάβαινε το φαγητό ως φάρμακο πριν το ξεχάσουμε. 20 ζυμώματα, χιλιάδες χρόνια παράδοσης και ένα σώμα σύγχρονης επιστήμης που συνεχώς καταλήγει στο ίδιο συμπέρασμα. Το έντερο είναι όλα. Αυτό που θέλω να κρατήσεις από αυτό δεν είναι μια λίστα αγορών. Είναι ένα πλαίσιο. Οι άνθρωποι που δημιούργησαν αυτές τις παραδόσεις, που έκαναν τουρσί μες στους χειμώνες της Κορέας, που έτρωγαν μίσο κάθε πρωί για 1000 χρόνια, που κράτησαν το ζυμωμένο σκόρδο και το μέλι ως οικιακό φάρμακο. Δεν είχαν κλινικές δοκιμές. Είχαν παρατήρηση, είχαν σώματα που τους έλεγαν τι λειτουργεί και έχτισαν ολόκληρο τον πολιτισμό τους γύρω από αυτές τις παρατηρήσεις. Η σύγχρονη επιστήμη, με τις διπλές τυφλές και βιοχημικές αναλύσεις, εξηγεί μεθοδικά μηχανισμούς που οι παραδοσιακές κουλτούρες ποτέ δεν χρειάστηκε να ονομάσουν. Προβιωτικά, μεταβιωτικά, σύντομα λιπαρά οξέα, νατοϊνάς, ενεργοποίηση υποδοχέων καψαϊσίνης. Οι λέξεις είναι καινούριες, η σοφία είναι αρχαία, αυτά τα τρόφιμα είναι διαθέσιμα σε εσένα. Αλλά η ποιότητα μετράει. Και δεν μπορώ να το υπερτονίσω. Η διαφορά ανάμεσα σε πραγματικό, ομό, ακατέργαστο ξινολάχανο και την ξιδιού διατηρημένη, σταθερή έκδοση, δεν είναι μικρή. Το ένα είναι φάρμακο, το άλλο είναι ένα καρύκευμα που τυχαίνει να μοιράζεται το όνομα με το φάρμακο. Έχω βάλει συνδέσμους στην περιγραφή με τις μάρκες και πηγές που εμπιστεύομαι, καθώς και καλλιέργειες starter, αν θες να φτιάξεις οποιοδήποτε από αυτά στο σπίτι, κάτι που πραγματικά ενθαρρύνω, διότι επανασυνδέει σε εσένα το τι είναι πραγματικά το φαγητό. Άφησε σχόλιο και πες μου ποιος σε εξέπληξε περισσότερο. Ποιο είδη τρως και ποιο θα δοκιμάσεις πρώτο. Διαβάζω κάθε σχόλιο. Αν δεν έχεις εγγραφεί ακόμα στο Homestead Roots, πάτα τώρα αυτό το κουμπί και χτύπησε το καμπανάκι, δημοσιεύουμε κάθε εβδομάδα και μόλις αρχίζουμε, τα λέμε στο επόμενο.